Ο τουρισμός είναι κάτι που δυστυχώς δεν είναι μια απλή έννοια και δεν είναι κάτι θέμα μιας απλής συνέντευξης ή 5 λεπτών. Είναι το πιο ουσιώδες θέμα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η ευρύτερη περιοχή του Δήμου Λουτραγίου Αγίων Θεοδόρων. Είναι το πιο ουσιώδες αντικείμενο που θα έπρεπε οποιαδήποτε δημοτική αρχή να λάβει σοβαρά υπόψη της και θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να ασχοληθεί κάθε δημοτική αρχή. Το 90% των απασχολούμενων και των κατοίκων στην περιοχή μας είναι άμεσα ή έμεσα συνδεδεμένο με τον τουρισμό. Τα έσοδά του, η ζωή του είναι άμεσα συνδεδεμένη με τον τουρισμό. Φέτος είχαμε μια όχι τόσο άσχημη τουριστική χρονιά, οι επισκέψεις ήταν περισσότερες για τον απλούστατο λόγο το ότι η επίσκεψη κυρίως από τους Αθηναίους σε μακρύτερες περιοχές είναι σχεδόν αδύνατη, έτσι όπως έχουν πάει τα διόδια και βενζίνη. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ότι είχαμε περισσότερες επισκέψεις. Δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι είχαμε περισσότερα έσοδα. Εμείς από τον Δήμο βλέπουμε ποια είναι η πορεία των εσόδων, γιατί όπως γνωρίζετε πληρώνουν τα τέλη παραπηδημούντων και τα τέλη επιτζήρου, τα οποία κατά μέσο όρο έχουν μια πτώση 27%. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια πτώση τζήρου 27%. Οι διανυκτερεύσεις φοβάμαι ότι στο τέλος της χρονιάς θα είναι κατά τη μειωμένες σε μια χρονιά που ο τουρισμός τρέχει με αύξηση 12%. Το δυστυχές όμως το μεγαλύτερο είναι ότι κατά την προσωπική μου άποψη και κατά την άποψη που έχω κατά καιρούς καταθέσει και στο Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και με μελέτες που έχω καταθέσει και υπόψη των αρμοδίων της Δημοτικής Αρχής, είναι το ότι δεν γίνεται μια σοβαρή αντιμετώπιση, ένας σοβαρός προγραμματισμός της τουριστικής ανάπτυξης, του τουριστικού σχεδιασμού, της δημιουργίας σωστής στρατηγικής για τον τουρισμό και εν γέννη της επιχειρηματικής ανάπτυξης για την περιοχή μας. Δυστυχώς χάσαμε το 2011, από ό,τι φαίνεται χάνουμε και το 2012 και αν θα συνεχίσουμε έτσι πάει λέγοντας. Άποψή μου είναι το ότι έγινε μια εκχώρηση των δικαιωμάτων της προβολής και της προώθησης του τουρισμού για το Δήμο στους ιδιώτες. Κάτι που σημαίνει ότι ο ίδιος ο Δήμος, ο οποίος θα έπρεπε να ελέγχει και θα έπρεπε να εξασφαλίζει την καλύτερη δυνατή προβολή και προώθηση για την περιοχή, το αποφεύγει ή δεν το κάνει. Ευελπιστώ το ότι σύντομα αυτό θα αλλάξει και ευελπιστούμε το ότι σύντομα θα μπορέσουμε να κάνουμε περισσότερα γι' αυτό.